Γεια σας, θα δούμε το Survivorman να κάνει κάποιες κινήσεις με το skateboard. Πρώτη κίνηση. Δεύτερη κίνηση να σου μάθω πως γίνεται το όλι. Στο όλι πρέπει να πατήσεις το Θεό και να στρίψεις το πόδι σου έτσι. Το πόδι θα το αποκτήσεις πίσω από τις βίδες του skateboard. Και κάνεις αυτό το πράγμα, πηδώντας βέβαια. Άλλη μία φορά. Αυτό είναι το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάνετε ένα like, παρακαλώ subscribe και μια εγγραφή στο κανάλι. Αυτό είναι το βίντεο, γεια σας.